Η Ελλάδα είναι μία από τις ομορφότερες χώρες του κόσμου και φημίζεται για το καλό φαγητό και την καλοπέραση. Και ως Έλληνες θεωρούμε αυτά τα δύο αναπόσπαστο κομμάτι της κουλτούρας μας. Πολλοί από εμάς απολαμβάνουμε τουλάχιστον μία φορά το μήνα το φαγητό μας εκτός σπιτιού σε καταστήματα εστίασης. Κάποιοι άλλοι μάλιστα γευματίζουμε 2, 3, ακόμα και 4 φορές το μήνα, ακόμα και την εβδομάδα. Είτε για διασκέδαση, είτε για επαγγελματικά ραντεβού, είτε λόγω έλλειψης χρόνου που μας αναγκάζει να τρώμε απ' έξω. Το φαγητό βρίσκεται στις υψηλότερες προτεραιότητές μας και δεν υπάρχει αμφιβολία ότι όλοι μας επιθυμούμε την άριστη σχέση ποιότητας, εξυπηρέτησης και τιμής. Το 2010, ένας επιχειρηματίας με δεκαετίες εμπειρία στη γαστρονομία σε Ελλάδα και εξωτερικό αναρωτήθηκε πώς θα μπορούσε περισσότερος κόσμος να απολαμβάνει γκουρμέ γεύσεις σε προσιτές τιμές, γρήγορα, εύκολα και το σημαντικότερο, υγιεινά. Παρακάτω θα ανακαλύψετε έναν τρόπο πώς το απρόσιτο και απρόσωπο γκουρμέ φαγητό μπορεί να γίνει προσιτό σε μορφή εστιατορίου αλλά και take away. Θα μάθετε πώς μία απλή έξοδό σας για φαγητό με την παρέα σας ή τα επαγγελματικά σας ραντεβού μπορούν να μετατραπούν σε αξεπέραστες και αξέχαστες γαστρονομικές εμπειρίες, οικονομικότερα και ποιοτικότερα. Αυτό ακριβώς κάνουν ετησίως δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι από Ελλάδα και εξωτερικό όταν επιλέγουν να γευματίσουν στην Frutti di Mare, το πιο φανταστικό, καινοτόμο και μοναδικό fish bar restaurant. Οι πελάτες μας απολαμβάνουν τις μυστικές συνταγές θαλασσινών εδεσμάτων και μεζέδων που μόνο η Frutti di Mare ξέρει να προσφέρει. Διαλέγουμε τις καλύτερες πρώτες ύλες, δημιουργούμε αποκλειστικές συνταγές, έχουμε συνθέσει ένα υψηλής θρεπτικής αξίας προϊόν και διαμορφώσαμε έναν άκρως φιλόξενο χώρο με ζεστή ατμόσφαιρα που κάνει τους πελάτες φίλους μας. Άλλωστε, τα πιστοποιητικά διάκρισης από τον μεγαλύτερο τουριστικό οδηγό στον κόσμο, το TripAdvisor, για τις χρονιές 2014, 2015 και 2016 μας κατατάσσουν στις πρώτες θέσεις εστιατορίων στη Θεσσαλονίκη ανάμεσα σε εκατοντάδες άλλα εστιατόρια και μάλιστα με συνεχόμενη άνοδο. Γρήγορη εξυπηρέτηση μόλις 15 λεπτά. Ευγενικό προσωπικό, νόστιμο φαγητό, φυσιολογικές τιμές. Υπέροχο γλυκό στο τέλος. Άψογη εξυπηρέτηση με ωραίο περιβάλλον και ατμόσφαιρα. Το φαγητό καταπληκτικό, πεντανόστιμο. Θα το ξαναπροτιμήσω. Πολύ καλή εξυπηρέτηση. Εξαιρετικό φαγητό. Τιμές καλές σε σχέση με την ποιότητα του γεύματος. Μερίδες ικανοποιητικότατες. Το συστήνω ανεπιφύλακτα. Οι πελάτες μας όταν γευματίζουν στη Frutti di Mare αισθάνονται τη VIP μεταχείριση όπως το μαγείρεμα κάποιων από τα πιάτα του μενού μας μπροστά τους, την εξαιρετική συμπεριφορά του προσωπικού μας, αλλά και πολλές εκπλήξεις μετά το τέλος του γεύματός τους, όπως τα δωρεάν και απεριόριστα προσπόση λικέρ και τα χειροποίητα γλυκά μας. Πάμε Frutti di Mare, πάμε θάλασσα. Από τη μία, τα γκουρμέ πιάτα, όπως το κρυθαρότο και οι μακαρονάδες με θαλασσινά, σαν και την υπερπαραγωγή μακαρονάδα ταρτούφο, που γίνεται μπροστά στα μάτια του πελάτη, τα μεζεδάκια και οι σαλάτες, και από την άλλη, τα σάντουιτς με καπνιστό σολομό σε γαλλική μπακέτα, με σαλάτα και ρεμουλάδα, τα fish burgers, καθώς και τα fish and chips, είναι μερικά από τα νόστιμα και υγιεινά take away. Σας περιμένουμε στο επόμενο καταπληκτικό σας γεύμα στην Frutti di Mare. Τώρα θα μιλήσουμε για το πώς κάποιος μπορεί να εκμεταλλευτεί επιχειρηματικά την ιδέα της Frutti di Mare. Ο ιδρυτής της Frutti di Mare είχε αυτή την έμπνευση πριν από 15 χρόνια όταν και διατηρούσε εστιατόρια στο Βερολίνο της Γερμανίας και ξεκίνησε την υλοποίηση του project το 2010 και θέλοντας να επεκτείνει αυτή τη μοναδική ιδέα σκέφτηκε να την αναπτύξει με το επιτυχημένο επιχειρηματικό μοντέλο του franchise ώστε και άλλοι οραματιστές και δραστήριοι άνθρωποι να συμμετάσχουν στην εξάπλωση αυτής της φανταστικής και κερδοφόρας ιδέας. Το όραμα του ιδρυτή της Frutti di Mare είναι η δημιουργία τουλάχιστον 151 καταστημάτων σε Ελλάδα και Κύπρο, όπου κατατάσσονται στους top τουριστικούς προορισμούς. Επίσης, θέλει να αλλάξει και να βελτιώσει τις παρεχόμενες υπηρεσίες εστίασης στον ελλαδικό χώρο και να δημιουργήσει χιλιάδες θέσεις εργασίας που ο τόπος μας έχει τόσο μεγάλη ανάγκη. Στη συνέχεια, είναι η επέκταση στο εξωτερικό, όπου χιλιάδες franchise της Frutti di Mare θα προσφέρουν γκουρμέ ελληνική κουζίνα στα πέρατα του κόσμου. Γιατί κάποιος να επιλέξει μια franchise επιχείρηση? Οι λόγοι που κάνουν το franchise μια φανταστική επιχειρηματική ευκαιρία για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει τη δική του επιτυχημένη επιχείρηση είναι το χαμηλό κόστος εκκίνησης, η συνεχόμενη υποστήριξη της μητρικής εταιρείας, η παροχή τεχνογνωσίας, η εκπαίδευση και πολλά άλλα που αν κάποιος τα έκανε μόνος του θα του κόστιζε μια περιουσία.
Γιατί όμως κάποιος να διαλέξει την Fruity di Mare ως franchise? Ο συνεργάτης επενδυτής είναι πλέον μέλος της οικογένειας Fruity di Mare, αποκτώντας πληθώρα προνομίων. Παραμένει ανεξάρτητος επιχειρηματίας, έχοντας όμως την υποστήριξη και την τεχνογνωσία μιας μεγάλης εταιρείας, ελαχιστοποιώντας το επιχειρηματικό ρίσκο και μεγιστοποιώντας το ποσοστό επιτυχίας του. Εποφελείται από τις κεντρικές συμφωνίες που κλείνει η μητρική εταιρεία. Απολαμβάνει τη συνεχόμενη υποστήριξη σε όλους τους σημαντικούς τομείς για μια κερδοφόρα επιχείρηση. Απολαμβάνει συνεχή υποστήριξη σε θέματα εκπαίδευσης, marketing και συνολικής λειτουργίας του καταστήματος. Γλιτώνει σημαντικά χρηματικά ποσά που σε άλλη περίπτωση θα έπρεπε να τα διαθέσει σε θέματα marketing, έρευνας και ανάπτυξης αν δεν ήταν μέλος της Fruity di Mare. Δεν είναι απαραίτητη η προηγούμενη επιχειρηματική εμπειρία του για να λειτουργήσει ένα κατάστημα Fruity di Mare. Εποφελείται από τη συνεχή αναβάθμιση των προϊόντων και των υπηρεσιών από το τμήμα έρευνας και ανάπτυξης, ώστε η επιχείρησή του να παραμένει πρωτοποριακή. Και τέλος, ο franchisee απολαμβάνει το αποκλειστικό δικαίωμα χρήσης και προώθησης σε συγκεκριμένη και προστατευόμενη περιοχή. Ο στόχος της ανάπτυξης του δικτύου franchise της Fruity di Mare είναι να διασφαλίσουμε σε όλους τους συνεργάτες μας εγγυημένη επιχειρηματική επιτυχία, υψηλή κερδοφορία σε συνδυασμό με το ελάχιστο δυνατό επενδυτικό κόστος και την γρήγορη απόσβεσή του. Η δική του επιτυχία είναι και δική μας επιτυχία. Η εκτίμηση του χρόνου απόσβεσης της επένδυσης είναι από 18 έως 24 μήνες. Ο τζίρος της Fruity di Mare έχει καθαρά αυξητική τάση, με το έτος 2015 να είναι κατά 30% υψηλότερος από αυτόν του 2013 και περίπου το ίδιο ποσοστό το 2016 σε σχέση με το 2015. Υπολογίζεται ότι στο κεντρικό κατάστημα της Fruity di Mare έχουν απολαύσει το γεύμα τους πάνω από 150.000 πελάτες από Ελλάδα και εξωτερικό τα τελευταία 5 χρόνια. Η Fruity di Mare διαθέτει 3 κόνσεπτ με τα οποία μπορεί κάποιος να ξεκινήσει την δικιά του επιτυχημένη επιχειρηματική πορεία. Το πρώτο κόνσεπτ είναι το Fish and Chips Takeaway, όπου με μέσο μέγεθος καταστήματος, τα 40 τετραγωνικά μέτρα και μέσο ύψος επένδυσης, τα 90.000 ευρώ, είναι μια άκρως δελεαστική επενδυτική πρόταση χαμηλού κόστους και υψηλής κερδοφορίας, μιας και επενδύεται έξυπνα και καινοτόμα στο street food. Το δεύτερο κόνσεπτ είναι η Season Fruity di Mare, όπου ενδείκνυται για εποχιακή εκμετάλλευση Απρίλιο με Οκτώβριο, με μέσο μέγεθος καταστήματος τα 50 τετραγωνικά μέτρα και μέσο ύψος επένδυσης τα 120.000 ευρώ. Έτσι έχετε μια Fruity di Mare που δουλεύει για εσάς μόνο για την τουριστική σεζόν, γλιτώνοντας τα χειμερινά κόστη. Και το τρίτο κόνσεπτ είναι η Fruity di Mare Grand, όπου το μέσο μέγεθος καταστήματος είναι τα 100 τετραγωνικά μέτρα και το μέσο ύψος επένδυσης είναι τα 170.000 ευρώ και έχετε την αυαρχίδα της Fruity di Mare να δημιουργεί κέρδη για εσάς 365 μέρες το χρόνο. Το κόστος του entry fee βρίσκεται μόλις στα 20.000 ευρώ και τα royalties στο 4% συν τη διαφημιστική συμμετοχή 3%. Σε όλα τα concept, οι τιμές είναι με το κλειδί της επιχείρησης στο χέρι και με την εκπαίδευση τη δική σας και του ανθρωπίνου δυναμικού που θα απασχολήσετε. Διαλέγοντας ένα από τα concept της Fruity di Mare, ξεκινάει μια επιτυχημένη επιχειρηματική πορεία για εσάς. Απευθυνθείτε άμεσα στο συνεργάτη που σας έδωσε αυτό το βίντεο και προλάβετε την καλύτερη τοποθεσία πριν από άλλους. Καλώς ήρθατε στην οικογένεια της Fruity di Mare.